Εμείς ήρθαμε απόψε να σε επισκεφτούμε γιατί και εσύ είσαι ένα άτομο το οποίο γνωρίζουμε ότι συμμετείχες στις διασκεδάσεις του χωριού, στα γλέντια. Γιατί ήσουν ένα άτομο γλεντζέρικο. Λοιπόν, θέλουμε τώρα να μας πεις μερικά πραγματάκια. Από την νεαρά σου ηλικία, τι θυμάσαι, πώς γινόταν οι διασκεδάσεις τότε, πώς διασκεδάσατε σαν νέα. Δηλαδή, όταν ήσουν πιτσιρίκας, στα 15 σου χρόνια, πώς διασκεδάσατε, για πες μας. Εγώ παντρεύτηκα πάρα πολύ μικρή, αλλά όταν ήμουν εδώ, από ό,τι θυμάμαι, στα 10 μου χρόνια που μέχρι 12 που πηγαίναμε στο σχολείο, θέλαμε να μάθουμε χορό, τα κριτικά τα οποία μας τα δείξαν οι μεγάλες κοπέλες. Στο χωριό. Που ήταν 25 χρόνων τότε. Μας τα δείξανε 1-2 φορές, αυτό ήταν. Ο πατέρας μου είχε ένα γραμμόφωνο που κούρτιζε. Και μαζευόταν όλες οι κοπέλες στο σπίτι μας και μαθαίναμε. Χορεύαμε εκεί, γινόταν της κακομοίρα. Αγόρια υπήρχαν ή μόνο κοπέλες? Όχι. Αλλήμονό μας και βάζαμε κανένα αγόρι μέσα. Α, δηλαδή δεν μπορούσατε να λέτε. Αγορευότανε. Τα κορίτσια μας λέγανε δεν κάνουν παρέα με τα αγόρια. Α, έτσι σας λέγανε. Έτσι μας λέγανε. Και οι γιαγιάδες μετά, οι μαμάδες μας δίναν και ξύλο. Α. Και μετά? Εγώ έφυγα, παντρεύτηκα πολύ μικρή. Σε τι ηλικία παντρεύτηκες? Εγώ αγωνίστηκα από τα 14 χρονών έφυγα από εδώ. Άνοιξες. Όχι. Δεν πειράζει. Ας αφού κάτι, βάλτε αυτό, δεν πειράζει. 14 χρονών. Ναι, πες, ναι, 14 χρονών παντρεύτηκες. Μικρή δηλαδή, έτσι, μικρή παντρεύτηκα. Παντρέψαν, όχι παντρεύτηκα. Έχει ναι. διαφορά. Και τι άλλα θυμάσαι, για πες αυτά. Δηλαδή, εσύ μετά νομίζω ότι έφυγες και κάποια διάστημα έφυγες στη Γερμανία. Έφυγα στη Γερμανία, ναι, γύρισα, αλλά πριν φύγω στη Γερμανία θυμάμαι τους παλιούς που εδώ πέρα γινόταν ωραία γλέντια, μπορεί να υπήρχε η φτώχεια μας, να μην είχαμε ψυγεία, να μην είχαμε ευκολίες, αλλά μόλις έφερνε ο άντρας μου έφερνε στο σπίτι μια παρέα, γιατί ούτε τηλέφωνα να μας ειδοποιήσουν, αμέσως να πάω είχαμε κότες, κουνέλια, να σφάξουμε, ότι με όλη μας την εγκαρδιότητα να φτιάξουμε ό,τι χρειαζόταν για να γίνει το γλέντι. Εγώ στο σπίτι μου συγκεκριμένα θυμάμαι, ξεκινήσε το γλέντι και κράτησε 3-24 ώρα εγώ ατομικά χωρίς να πέσω να κοιμηθώ. Στο σπίτι. Μέχρι που μου φέρανε γάιδαρο μέσα στο σαλόνι. Για αυτή την ιστορία τώρα θα μας πεις. Αυτά τέτοια θέλουμε να μας θυμίσεις. Κατά πρώτο θυμάσαι. Ο Σφαγιανάτης ο Ασυλέας έφερε ένα κόκορα, μια κότα, όχι κόκορα και σου λέω δεν ήταν ψυγεία, με το που άνοιξε η πόρτα του σαλονιού και μπήκε με τη συγχωρεμένη τη Λευτερία τη γυναίκα του μέσα, τράβηξε το λαιμό της κότας και μετά την πέταξε μέσα στο σαλόνι. Πηδούσε τώρα 5 λεπτά η κότα εκεί πέρα. Και έγινε το σπίτι μας με κουταλιό. Εγώ γελούσα, δεν με ένοιαζε. Δεν πήγαν παραξηγήσεις δηλαδή. Όχι, δεν παραξηγούσαμε καθόλου. Και ποιοι άλλοι συμμετείχαν τότε στο γλέντι εκείνο? Γιατί είπες ο Σφαγιαναχιλέας, η Ελευθερία, ποιοι άλλοι συμμετείχαν? Ήταν ο Μιχαήλης, ο συγχωρεμένος ο Μιχάλης, ήταν ο Λεωνίδας ο Χαραλαμπάκης. Ο Χαραλαμπάκης ο Λεωνίδας, ναι, ο Κουρούπης ο Σταύρος. Μετά ερχόταν ο κουμπάρος ο Λινιέρης ο Αλέκος, ο Βελεγρής ο Γιώργης, όλοι μαζευόταν αυτοί που είμαστε στη Γερμανία μαζί. Μαζευόταν πάρα πολύ μετά. Στο σπίτι σου. Στο σπίτι, στο χωριό. Και πώς μπήκε και ο γάιδαρος μέσα να βάλει και γάιδαρο? Φέραν και γάιδαρο στο σαλόνι, βέβαια. Βάζαν και γάιδαρο. Γιατί ό,τι και να μου κάνανε δεν παραξηγούσα. Ναι. Γι' αυτό όλα τα τρελά τα κάνανε στο σπίτι μου. Δηλαδή φαγοπότη, ναι, τραγούδι ναι. Και χορός. Τι χορούς χορεύετε τότε, για πες με, για θυμηθείτε. Σιρτό, Καλαματιανό, Πεντοζάλι, πώς το λένε το άλλο? Από ευρωπαϊκούς ταγκό μόνο. Ταγκό, ναι. Και ένα Γιάνγκα, πώς το λένε. Το Γιάνγκα, ναι. Αυτά αυτή ήταν η χορή, δεν ξέρω. Τίποτα άλλο. Τι άλλο θυμάσαι από διασκέδαση? Δηλαδή φτάσαμε σε αυτό αργότερα, τώρα πιο μεγαλύτερες ηλικίες. Ήταν ο τρόπος διασκέδασης και ένας ήταν από σπίτι σε σπίτι, σε κέντρα διασκεδάσεως πηγαίνετε. Πώς ήταν ο τρόπος διασκέδασης? Μετά που γύρισα από τη Γερμανία πηγαίναμε και στα κέντρα, αλλά πάλι διασκεδάζαμε στα σπίτια. Δεν το είχαμε ξεχάσει αυτό που είχαμε πριν φύγουμε εμείς στη Γερμανία, γιατί φύγαμε το 69, φύγαμε. Για πες, ναι, για πες. Ναι, και πάλι διασκεδάζαμε στα σπίτια, εντάξει. Βγαίναμε. Μέχρι με τις μπιτζάμες
πιτζάμες παίρναμε. Πιτζάμα, πάτε κάνετε εσύ πιτζάμα, πάτε. Στο λιχνάρι που ήταν τότε, κάνανε κάτι αστεία ωραία τότε.